Έχοντας συνδεθεί στο αρχείο του Excel, βλέπουμε τα περιεχόμενα του αρχείου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάνουμε αλλαγές εδώ, ότι αλλάζουμε το αρχείο στην πηγή του. Δηλαδή, ό,τι αλλαγές και να κάνουμε, επηρεάζουν το Power Query Instance. Φορτώνει προσωρινά στη μνήμη του ένα instance των δεδομένων, χωρίς να επηρεάζεται η βάση, η πηγή. Στις περισσότερες περιπτώσεις, τα δεδομένα σας θα χρειαστούν κάποιο είδους επεξεργασία προτού τα ανεβάσετε στην αναφορά σας. Είναι σπάνιο να έχετε δεδομένα τα οποία να έρχονται από οποιαδήποτε πηγή και να είναι καθόλου έτοιμα για αναφορά. Ακόμα και στην περίπτωση που τα δεδομένα σας δεν είναι από κάποιο Excel που έχετε πάρει από κάποιο άλλο τμήμα, αλλά έρχονται από κάποιο ERP, από κάποιο database, κάποιο SQL server. Είναι συνήθως στην πράξη αυτό που έχω συναντήσει. Είναι απαραίτητο να περάσεις από το Power Query για να τα επεξεργαστείς, να κάνεις κάποιους ελέγχους αν υπάρχουν σκουπίδια στο πάνω μέρος ή στο κάτω μέρος των αρχείων. Θα δούμε παραδείγματα παρακάτω. Ή μπορεί πολύ απλά να θέλεις να κάνεις υπολογισμούς, να επεξεργαστείς τα δεδομένα, να κάνεις transformations, βασικά transformations ή και πιο σύνθετα. Να θυμίσω, όπως αναφέραμε και στο Data Modeling Lecture, ότι ένα μοντέλο γίνεται πιο βαρύ από άποψη επεξεργαστικής απέτησης και μνήμης που καταναλώνει, αν έχει περισσότερες στήλες. Άρα, αν υπάρχουν στήλες, για παράδειγμα, που δεν τις χρειαζόμαστε, δεν θα τις χρησιμοποιήσουμε στην αναφορά μας, μπορούμε πολύ απλά να πάμε να τις σβήσουμε. Ας δούμε τώρα εδώ, για παράδειγμα, έστω ότι δεν ήθελα να έχω τη στήλη delivery date, ότι για μένα αυτό δεν είχε αξία. Θα δούμε παρακάτω, θα κάνουμε και παραδείγματα που θα το χρησιμοποιήσουμε, αλλά έστω δεν την ήθελα αυτή τη στήλη. Αν κάνω δεξί click remove, καταρχάς να θυμηθούμε ότι αμέσως αυτό θα καταγραφεί σαν βήμα εδώ. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε φέρνοντας δεδομένα στο Power Query είναι να ονομάσουμε το query με κάποιο όνομα που να βγάζει νόημα σε εμάς σαν business users. Και το οποίο θα το σκεφτούμε έτσι ώστε όταν μετά θα φτιάξουμε τις αναφορές να είναι εύκολο να το διακρίνουμε από κάποιες άλλες πληροφορίες που θα έχουμε μέσα στο report. Αμέσως μετά θα πάμε να δούμε τα επιμέρους βήματα. Και εδώ το τελευταίο βήμα ήταν το βήμα που σβήσαμε ουσιαστικά, άμα δείτε εδώ και στον κώδικα, στο formula bar, σβήσαμε το delivery date. Δεν είναι σωστή η πρακτική να αφήνω τα default ονόματα στα βήματα που κάνω στο Power Query. Μπορεί να είναι καλό το ότι έχει μνήμη και θυμάται και άπαξ και το εκπαιδεύσω, θα ξανακάνει τα ίδια βήματα από μόνο του, άρα μία φορά πρέπει να στήσω σωστά το query, αλλά πρέπει και εγώ να βοηθήσω τον εαυτό μου και τους άλλους που θα δούνε τη δουλειά μου, που θα ανοίξουν το report μου, να καταλάβουν τι κάνω. Αυτό φυσικά όταν μιλάμε για την ομάδα που ασχολείται με το report, που χτίζει το report. Ο end user δεν χρειάζεται καν να ξέρει τι έχετε κάνει από πίσω στο query, αλλά καλό είναι και για λόγους audit trail, να υπάρχει κάποιο ίχνος τι κάνουμε σε κάθε βήμα που επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα μας. Άρα εδώ θα ήταν πολύ καλύτερο, θα το δούμε και συνοπτικά όλα τα best practices πάνω στο Power Query σε μεταγενέστερο lecture, να κάνω δεξί click rename και να ονομάσω ακριβώς τι κάνω σε αυτό το step. Άρα να έρθω να πω remove, και άμα θυμάστε το προηγούμενο lecture είπαμε ότι καλό είναι να μην αφήνουμε κενά και να γράφουμε τα ονόματα έτσι, ή θα μπορούσα να βάλω underscore. Remove delivery date column. Και ας κάνουμε τον πρώτο μας υπολογισμό. Θα προσθέσουμε μια στήλη που θα κάνουμε τον υπολογισμό των πωλήσεων. Έχουμε εδώ το quantity και έχουμε και το unit price. Μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε αυτές τις δύο στήλες για να βγάλουμε τις πωλήσεις για κάθε συναλλαγή. Άρα πάω στο tab Add Column και του λέω Custom Column. Και εδώ αμέσως θα ονομάσω το βήμα, θα ονομάσω τη στήλη που θα δημιουργήσω. Αυτή θα είναι Sales Amount. Και εδώ μπορώ να αρχίζω να γράφω, αλλά δεν είναι καλή πρακτική να αρχίζετε να γράφετε, γιατί μπορεί να κάνετε typo. Το πιο εύκολο όταν θέλετε να κάνετε υπολογισμούς, θα έρθουμε εδώ δεξιά που λέει Available Columns, θα βρούμε τις στήλες που θέλουμε να επεξεργαστούμε. Για παράδειγμα, εδώ είπαμε θα βάλουμε Quantity, διπλό κλικ πάνω στο Quantity, αφήνω ένα κενό, επί Shift και 8, Unit Price. Βλέπετε ότι ο κώδικας δεν έχει κανένα πρόβλημα. Η πράξη, σαν μια πράξη όπως θα την κάναμε στο Excel δηλαδή, και μπορώ να πατήσω OK. Και αμέσως
θα προσθεθεί ένα καινούριο βήμα εδώ στα δεξιά, στο Applied Steps, που ουσιαστικά λέει ότι προσθέσαμε Added Custom. Το Added Custom είναι η γενική ονομασία που δίνει η Microsoft στο εργαλείο όταν προσθέτουμε μια custom στήλη, που μπορεί να κάνουμε διάφορα πράγματα, να κάνουμε υπολογισμούς, να συγκρίνουμε, να συνδυάζουμε. Ό,τι πράξεις θα μπορούσατε να κάνετε θεωρητικά στο Excel και ακόμα παραπάνω μπορεί να κάνεις και στο Power Query. Και μπορώ εδώ να πατήσω το γραναζάκι εδώ στα δεξιά και να ξαναπάω στο περιβάλλον που έκανα την πράξη και να την αλλάξω σε περίπτωση που θέλω να κάνω κάποια προσαρμογή. Ή το βλέπετε και εδώ στον κώδικα, χωρίς να χρειάζεται να μάθετε τη συνάρτηση. Δεν με ενδιαφέρει να μάθετε τη γλώσσα που είναι πίσω από το Power Query. Παρ' όλα αυτά, βλέπετε εδώ πέρα ακριβώς τι έγινε. Τι θα κάνουμε αμέσως τώρα, εφόσον είπαμε ότι πρέπει να ονομάζουμε τα βήματα? Θα πάμε εδώ, θα κάνουμε δεξί κλικ, θα κάνουμε rename και θα πούμε calculated sales amount. Ή μπορούμε να πούμε ακόμα καλύτερα για να φαίνεται τι κάναμε, added sales amount column. Και πατάω enter. Και αν θέλω να είμαι ακόμα πιο περιγραφικό σε αυτό που κάνω, μπορώ να κάνω δεξί κλικ και πέρα από το rename να έρθω εδώ και να πω properties και να γράψω στην περιγραφή ακριβώς τι έκανα. Ότι έκανα quantity multiplied by unit price. Και αυτό που θα φανεί όταν θα έρθει κάποιος πάνω από το βήμα το συγκεκριμένο με το mouse του και θα φανεί σαν pop-up, έτσι, σαν είναι tooltip λέγεται αυτό, έτσι όπως φαίνονται τα comments στο Excel. Και είναι πολύ καλύτερο γιατί καταλαβαίνω και εγώ και ο άλλος τι έχει γίνει. Και αν θέλω να τηρήσω το tip που είχαμε πει στην προηγούμενη διάλεξη με τα ονόματα, μπορώ στο όνομα, είπαμε, είτε να είναι μία λέξη, είτε να βάλω το underscore για να είναι πιο διακριτό τι ακριβώς έχω κάνει. Και κάποιος που το βλέπει τα βήματα, να καταλαβαίνει τι γίνεται. Όταν τελικά θα τελειώσω και θα επεξεργαστώ τα δεδομένα μου, αυτό που θα φορτωθεί στη μνήμη του εργαλείου για να το επεξεργαστώ στην αναφορά μου πια, θα είναι ό,τι έχω κάνει μέχρι το τελευταίο βήμα. Τα ενδιάμεσα βήματα τα κρατάει στη μνήμη του, μπορώ πάντα να γυρίσω πίσω και να κάνω αλλαγές, αν μετάνιωσε ή απλά θέλω να αλλάξω κάτι. Πάντα αυτό που βλέπω είναι αυτό που είναι στο τελευταίο βήμα. Είδαμε λοιπόν πώς βάζουμε ένα custom column και κάνουμε υπολογισμό. Για να δούμε τι άλλες επιλογές έχουμε εδώ στο add column. Μπορώ να βάλω επίσης ένα conditional column. Δηλαδή να φτιάξω έναν κανόνα που βάσει αυτού του κανόνα να κάνει υπολογισμό και να μου φέρνει το αποτέλεσμα. Έστω λοιπόν ότι υπάρχει μια πολιτική έκπτωσης και η οποία είναι ως εξής, ότι για κάθε συναλλαγή που έχω ένα τεμάχιο δεν υπάρχει καμία έκπτωση. Αν όμως έχω 2 ή 3 τεμάχια στη συναλλαγή, κάνω έκπτωση 5%. Αν έχω πάνω από 3 τεμάχια, κάνω έκπτωση 10%. Μπορώ να έρθω στο Add Column και να φτιάξω μία στήλη η οποία θα υπολογίζει αυτή την πολιτική μου αυτόματα, ανάλογα με το πλήθος των τεμαχίων, βάσει ενός κανόνα που θα φτιάξουμε με το Power Query. Άρα θα ονομάσω εδώ το discount percentage και θα πω αν το quantity είναι 1, τότε το discount είναι 0. Αν το quantity είναι μικρότερο από 3, μικρότερο ίσο από 3, τότε θα βάλουμε 0,05%. Το παίρνει σε δεκαδική μορφή. Διαφορετικά θα πούμε ότι η έκπτωση είναι 0,10%. Και πατάμε OK. Και έτσι λοιπόν μας δημιουργεί εδώ πέρα μια νέα στήλη, την οποία την ονομάζει discount percentage και βλέπουμε τα ποσοστά και για να δούμε, να το, εδώ που είναι ένα τεμάχιο, το βλέπετε. Εδώ που είναι ένα τεμάχιο και έβαλε 0. Να πω εδώ κάτι πολύ σημαντικό και είναι αυτό που ανέφερα στην προηγούμενη διάλεξη. Ό,τι κάνω αυτή τη στιγμή στα Applied Steps καταγράφονται. Το οποίο σημαίνει ότι αν η πηγή μου, το Excel που φέρνουν τα δεδομένα, αλλάξει και έρθουν καινούργιες συναλλαγές μέσα στο Excel, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Ό,τι έχω κάνει εδώ πέρα σαν επεξεργασία, το ότι πρόσθεσα δηλαδή μια στήλη sales amount, ότι κάνουμε τώρα τον υπολογισμό της πολιτικής του ποσοστού των εκπτώσεων, ό,τι θα κάνω μέσα εδώ και θα επεξεργαστώ,
ό,τι βήματα έχουμε καταγράψει στο Applied Steps, το Power Query τα θυμάται αυτά τα βήματα και αν κάνω refresh για να αντλήσω καινούρια δεδομένα με περισσότερες γραμμές, περισσότερες συναλλαγές από το αρχείο μου, από την πηγή μου, θα φέρει τα καινούρια δεδομένα και θα κάνει τους υπολογισμούς όλους και ουσιαστικά είναι αυτό που είχα πει στην αρχή, ότι με ένα κλικ refresh η αναφορά σας θα γίνεται update. Επειδή αυτό το βήμα που μόλις κάναμε, δηλαδή το ότι προσθέσαμε ένα conditional column, μπορεί να είναι ένα ενδιάμεσο βήμα στα πολλά βήματα που θα χρειαστεί να κάνουμε ίσως για να επεξεργαστούμε τα δεδομένα μας, αν δεν του δώσουμε ένα όνομα το οποίο να είναι διακριτό, να καταλαβαίνω τι έχω κάνει, πολύ απλά όταν θα το ανοίξω μετά από 1 μέρα, 10 μέρες, 1 μήνα, για να δω τι είχα κάνει σε περίπτωση που θέλω να αλλάξω κάτι στο query μου, ενδεχομένως να μην θυμάμαι και να είναι πολύ πιο δύσκολο να κάνω track τι έχω κάνει. Αν όμως πάω τώρα επί τόπου που έκανα το βήμα και κάνω δεξί click rename και γράψω added percentage discount συνεχίζω να ξεχνάω γιατί θέλω να το βλέπετε πιο διακριτά, να βάζω τα κενά και πατήσω enter και πάω και το κάνω και ακόμα πιο επεξηγηματικό σύμφωνα με την πολιτική πτώσεων που ισχύει και μπορώ να γράψω εδώ πηγή τμήμα πωλήσεων. Οτιδήποτε θα με βοηθήσει για να κάνω track από πού το βρήκα, γιατί μπήκε αυτός ο κανόνας, γιατί είναι 0 ή 1%, θα το κάνω document μέσα στο query. Θα έχω και ένα ξεχωριστό section μέσα στο report, το οποίο θα έχω τις βασικές μου παραδοχές, έτσι ώστε να βλέπει κάποιος πώς κατέληξα και σου παρουσιάζω αυτά τα δεδομένα. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και μέσα στα query steps, καλό είναι να αφήνετε σχόλια. Άρα πατάω OK, όπως είπαμε θα φανεί εδώ. Και όπως αν θυμάστε από τα προηγούμενα lectures, είχα αναφέρει ότι μπορείτε να δείτε τον κώδικα, τι κάνετε, αν πάτε στο View και πατήσετε Advanced Editor. Και μπορούμε να δούμε με διαφορετικό χρώμα, με πράσινο χρώμα, οποιοδήποτε comment έχουμε βάλει σε κάθε βήμα επεξεργασίας των δεδομένων. Άρα εδώ που έχω υπολογίσει και λέω Added Sales Amount Column, μπορώ να το δω και από τον κώδικα που λέει ότι είναι Quantity επί Price, άρα αυτό το σχόλιο ίσως ήταν περιττό, αλλά απλά σας το έδειξα σαν παράδειγμα. Αλλά εδώ παράδειγμα είναι πολύ σημαντικό ότι το percentage discount, οτιδήποτε έχω βάλει, 0, 5, 10%, ότι είναι σύμφωνα με την πολιτική εκτόσεων που ισχύει. Τμήμα τάδε. Άρα μπορώ να πάρω τηλέφωνο αυτό το τμήμα, που ίσως να έχω κάνει reference κάποιο συγκεκριμένο άτομο που μου έδωσε την πληροφορία και να πω, ξέρεις τι, ισχύει πολιτική εκτόσεων. Γιατί έχω φτιάξει ένα ολόκληρο report και το παρουσιάζω στη διοίκηση με αυτά τα δεδομένα. Άρα, βλέποντας τον κώδικα, μπορούμε και αυτό να το κρατήσουμε και να είναι μέρος της αναφοράς, έτσι ώστε να ξέρει κάποιος ακριβώς τι κάνουμε. Άρα, είπαμε, πρέπει να προσέχουμε πώς ονομάζουμε το query, να του δίνουμε ένα όνομα κατανοητό. Τα βήματα που επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα μας, να μην τα αφήνουμε στα default names, να τους δίνουμε κάποιο όνομα διακριτό, κατανοητό σε business users, να αφήνουμε σχόλια σε κάθε βήμα, όπου έχει νόημα, φυσικά δεν χρειάζεται παντού, αλλά όπου έχει νόημα να αφήνουμε σχόλια, έτσι ώστε να υπάρχει δυνατότητα να καταλάβουμε ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες πίσω από το βήμα της επεξεργασίας. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα μετά, αν θέλω, να χρησιμοποιήσω από το View Advanced Editor τον κώδικα και να τον επισυνάψω σε ένα document, να το έχω σαν απόδειξη, ορίστε, πήρα τα δεδομένα από αυτή την πηγή, πρόσθεσα αυτή τη στήλη με αυτόν τον τρόπο, έκανα αυτές τις επεξεργασίες και κατέληξα σε αυτή τη μορφή με τα δεδομένα μου. Ή μπορεί να χρησιμεύσει ουσιαστικά σαν ένα mini manual, τεχνικό manual, τι κάναμε για να καταλήξουμε εδώ. Τώρα θέλω να υπολογίσω, γιατί ας το ονομάσουμε αυτό ότι ήταν για παράδειγμα το gross sales amount, προεκπτώσεων. Τώρα θέλω να υπολογίσω το ποσό της έκπτωσης για να υπολογίσω μετά το net sales. Άρα θα πάω εδώ, θα πω add column και θα του πω custom column και μπορώ να του πω discount amount. Και εδώ να του πω πολλαπλασίασε
το gross sales amount επί το discount percentage. Και εδώ βλέπετε ότι μας έβγαλε το amount της έκπτωσης. Και άρα τώρα μπορώ να κάνω την επόμενη στήλη και να του πω ότι το net sales θα είναι ίσο με gross sales amount μείον discount amount. Και θα πάω να φτιάξω τις ονομασίες εννοείται στα βήματά μου, όπως είπαμε, αλλά αυτό που θέλω να δούμε έτσι λίγο στα γρήγορα είναι κάτι το οποίο επίσης μου άρεσε όταν άρχισα να χρησιμοποιώ το Power Query, έστω ότι τώρα δεν θέλω να υπάρχει το discount amount, δεν με ενδιαφέρει. Το υπολόγισα σαν μέρος της έκπτωσης, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Και την πολιτική των εκπτώσεων επίσης την ξέρω. Και έστω λοιπόν ότι θέλω να σβήσω αυτές τις στήλες. Πάμε να φτιάξουμε τα ονόματα για να δούμε κάτι. Εδώ έκανα rename τα column και εδώ έκανα edit custom. Βλέπετε, πατάω edit custom και δεν λέει edit custom. Τι είναι από τα δύο? Δεν καταλαβαίνω. Μόνο αν πατήσω και εδώ τον κώδικα, που δεν είναι απαραίτητο ότι άλλος μπορεί να καταλαβαίνει ή να έχει ενεργοποιήσει στο view το formula bar, μπορεί να μην καταλαβαίνει. Άρα πατάει εδώ και δεν μπορώ να καταλάβω. Εκτός και σκρολάρω δεξιά εδώ και βλέπω τα δεδομένα μου για να δω τι διαφορά έχει από το ένα βήμα στο άλλο. Και αυτός είναι ένας καλός μηχανισμός, αλλά είναι χρονοβόρο. Άρα σίγουρα θέλω το formula bar γιατί με βοηθάει να ξέρω τι έχω κάνει και σίγουρα θέλω να ονομάσω καλύτερα τα βήματα. Άρα εδώ τι έκανα, έβαλα το discount amount. Άρα θα πω rename, add discount amount column. Και μπορώ να πάω πάλι, είπαμε στα properties, και να πω ότι το discount amount είναι ουσιαστικά το percentage discount επί gross sales. Και το βλέπετε εδώ πόσο καλύτερα, ερχόμενος εδώ, βλέπω τι κάνει αυτό. Και εδώ τι βάλαμε, είπαμε ότι κάνουμε rename και εδώ είναι πάλι για να το θυμηθώ έτσι, να δω τι κάνω. Εγώ θα δω τώρα τον κώδικα, είναι συνήθιο πόσο χρήσιμο είναι το formula bar. Άρα εδώ κάναμε, είπαμε, μια στήλη που την ονομάσαμε net sales. Μπορώ να πω και calculate, άμα θέλετε, ό,τι σας βολεύει, ό,τι για εσάς είναι πιο εύκολο. Calculate net sales column. Απλά το calculate ενδεχομένως να μπερδέψει, γιατί να μην ξέρει ο άλλος, να μην καταλαβαίνει ότι πρόσθεσε στήλη. Άρα, ίσως, ας υπάρχει το add, έτσι ώστε να τον προτρέπεις να πάει να κοιτάξει στο τέλος και να δει τη στήλη που μπήκε. Άρα, κάναμε και το net sales rename. Έστω λοιπόν τώρα ότι εγώ δεν θέλω να έχω στην αναφορά μου, δεν με ενδιαφέρει να εμφανίσω το discount amount και το discount percentage. Θα πάω να σβήσω αυτή τη στήλη, discount amount, δεξί κλικ, remove columns, και βλέπετε ότι δημιουργήθηκε ένα καινούριο βήμα εδώ στο query που λέγεται remove columns. Και θα πάω να σβήσω και το discount percentage. Καταρχάς, πριν πάω να το σβήσω, για να σκεφτούμε κάτι, υπολόγισα το net sales για να πάω να δούμε εδώ στο net sales τι έκανα, υπολόγισα το net sales σαν τη διαφορά του gross sales μείον το discount amount. Και στο επόμενο βήμα πήγα και έζησα το discount amount. Αν κάναμε κάτι τέτοιο στο Excel, αυτό που θα γινόταν θα ήταν να δούμε άπειρα refs. Θα σκαγεί ουσιαστικά η φόρμουλα, γιατί θα είχε σβήσει την πηγή, ένα από τα συστατικά που είχε χρησιμοποιήσει για να κάνει τον υπολογισμό. Εδώ δεν το έχουμε αυτό το πρόβλημα. Επειδή θυμάται και κρατάει στη μνήμη του τα δεδομένα όλα, ακόμα και αν σβήσω εκ των υστέρων κάτι που χρησιμοποίησα για να κάνω μια πράξη, δεν μου δημιουργεί πρόβλημα. Και θα συνεχίσω και θα σβήσω και το percentage, το οποίο το χρησιμοποίησα για να πολλαπλασιάσω επί το gross sales, και πάλι δεν θα σκάσει. Έτσι, πολύ σημαντικό αυτό το χαρακτηριστικό του εργαλείου. Και εδώ μπορώ να πω removed discount
Okay. Και ονόμασα για αυτό το βήμα για να θυμάμαι τι έχω κάνει. Και πάλι μπορούσα να κάνω τα properties. Άρα έχω τώρα το gross sales και το net sales και στο ότι δεν θέλω ούτε αυτό. Πάλι, εδώ είναι ένα μικρό, ας το πούμε, όχι bug, απλά πρέπει να προσέξετε. Όταν κάνεις ένα βήμα το οποίο έχει ακριβώς την ίδια λογική, δηλαδή ποιο ήταν αυτό το βήμα αυτή τη στιγμή, ότι πήγα και έζησα μία στήλη. Είχα σβήσει τη στήλη discount percentage και discount amount και πήγα και έζησα και την gross sales. Δεν πήγε να δημιουργήσει καινούργιο βήμα και να πει remove column όπως είχε κάνει πριν και να έχει εκεί πέρα ότι έζησε. Πήγε και έκανε consolidate αυτό το βήμα σε ένα. Το οποίο αυτό φυσικά μου δημιουργεί ένα θέμα όσον αφορά το practice να ονομάσω. Δεν μπορώ να ονομάσω ένα σιδηρόδρομο εδώ πέρα. Άρα θα μπορούσα να πω εδώ πέρα remove. Άρα έκανα τους υπολογισμούς μου. Ούτε καν το unit price μπορεί να μην χρειάζομαι. Έτσι, έστω ότι και αυτό δεν το χρειάζομαι και αυτό να το σβήσω. Έστω ότι όμως κάποιος τώρα μας λέει ότι ξέρεις τι, θέλω να κρατήσεις τα gross sales, γιατί θέλω να το δείξω στο report, να δείχνω και gross sales και net sales. Επειδή στο δικό μας το industry εμφανίζουμε και τα gross και τα net. Άρα θέλω να την έχεις την πληροφορία, μην την σβήσεις αυτή τη στήλη. Αν πάω να σβήσω όλο το βήμα, θα χάσω όχι απλά το gross sales amount, θα χάσω και το discount amount και το percentage, γιατί έχει κάνει αυτό το consolidation. Άρα ο μόνος τρόπος, σε περίπτωση που δεν θα ήθελα να ξανακάνω πάλι τα βήματα από την αρχή, δηλαδή να σβήνω μία-μία τις στήλες, είναι να πάω μέσα στο formula bar, ένας από τους λόγους που σας είπα ότι το χρειαζόμαστε, και να του πω ότι, ξέρεις τι, μην σβήσεις το gross sales amount, κράτα το. Άρα πάω και το σβήνω από τον κώδικα και θα δούμε τώρα ότι το gross sales παραμένει μέσα στα δεδομένα μας. Έστω λοιπόν ότι αυτό το report ήθελα να δω όλα τα προϊόντα εκτός από αυτά που είναι χρώμα. Τώρα μην παρεξηγηθούν και οι Ολυμπιακοί εδώ οι αεξίδες. Τι έχουμε και green, δεν θυμάμαι. Νομίζω έχουμε και green. Άρα δεν θα ήθελα να δω προϊόντα που δεν έχουν χρώμα. Ας πατήσω OK. Άρα πήγε και έκανε filter, όπως το κάναμε στο Excel δηλαδή, και εξαίρεσε από τα δεδομένα μου τα προϊόντα που δεν έχουν χρώμα. Για κάποιο λόγο. Δεν υπάρχει στα χαρακτηριστικά του προϊόντος το χρώμα. Άρα το ότι εμείς κάναμε κάποιους υπολογισμούς και υπολογίσαμε το sales amount και μετά τις εκπτώσεις και μετά βάσει των εκπτώσεων βγάλαμε το net sales και σβήσαμε μετά τις στήλες των εκπτώσεων. Όλα αυτά τα βήματα έχουν καταγραφεί εδώ και τα έχουμε ονομάσει σωστά και έχουμε αφήσει καλά ίχνη το τι έχουμε κάνει. Αλλά η πηγή μου δεν έχει επηρεαστεί. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτή είναι η αρχική μου πηγή, δεν έχει αλλάξει. Να ξαναγυρίσω στο query. Αν πάω στην πηγή, που είναι συνήθως το πρώτο βήμα, θα δω λοιπόν ότι αυτό εδώ το αρχείο που το έχω βάλει τώρα στο desktop μου είναι η πηγή. Ωραία. Βλέπετε εδώ να έχει μπει καμία στήλη, καμία. Τι κάναμε τώρα εδώ στο τέλος? Πήγαμε και βάλαμε και του είπαμε ότι δεν θέλω να μου δείξεις προϊόντα που να μην έχουν χρώμα. Δηλαδή στην περιγραφή προϊόντος, στα χαρακτηριστικά του προϊόντος να μην υπάρχει πληροφορία για το χρώμα. Δεν θέλω, δεν με ενδιαφέρει. Και πήγα και φίλτραρα πώς, σε περίπτωση που θέλετε να αλλάξετε κάτι από αυτά που κάνατε αναφορικά με κάποιο βήμα, μπορείτε να πάτε εδώ δεξιά που έχει το γρανάζι και να πατήσετε και θα σας βγάλει ουσιαστικά τις επιλογές χωρίς να χρειαστεί να γράψετε κάποιο κώδικα για να αλλάξετε τις παραμέτρους της επεξεργασίας στο συγκεκριμένο βήμα. Και ό,τι κάνω εδώ, αν παράδειγμα εδώ τελικά αποφασίσω ότι αν είναι 3 κομμάτια, δηλαδή 2 ή 3 κομμάτια, θα δίνω 6% έκπτωση, μπορώ να αλλάξω εδώ να κάνω 6% και όλο αυτό θα πάει μετά λυσιδωτά και θα επηρεάσει όλους μου τους υπολογισμούς. Παρόλο που σε κάποιο βήμα εδώ στο τέλος δεν υπάρχει το discount. Θα πάρει τη λογική σειρά και θα κάνει τον υπολογισμό. Άρα έστω ότι φόρτωσα τώρα τα δεδομένα μου και θέλω λοιπόν να τα βγάλω αυτά, να τα πάω στο Power BI. Πώς θα πάω τώρα στο Power BI? Κάτσε να κλείσουμε εδώ. Θα πατήσω Home και θα πάω εδώ στο Close and Apply και έχω 3 επιλογές. Close and Apply, Apply και Close. Και θα σας δείξω μετά
τη μικρή διαφορά, είναι μία από τις λίγες διαφορές που έχει το περιβάλλον του Power Query στο Power BI σε σχέση με το Excel σας. Γιατί ό,τι ακριβώς κάνουμε εδώ πέρα, όπως είπαμε, μπορείτε να τα κάνετε και στο Excel. Αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε στο Excel είναι αυτά που θα κάνουμε μπροστά στο Power BI. Πάμε να φορτώσουμε λοιπόν στο Data Model ουσιαστικά αυτή την πληροφορία, αυτόν τον πίνακα. Άρα πατάω Close και Apply και θα δείτε εδώ δεξιά τώρα στα Fields, βλέπετε ότι κάνει Connection, Loading to Data Model, φορτώνει τα δεδομένα και θα δείτε εδώ στα Fields θα φορτώσει ένας πίνακας με όλες τις στήλες, ορίστε, ο πίνακας Sales, το query που ονομάσαμε, και οι στήλες. Επίσης, μία από τις καλές πρακτικές είναι να ονομάζουμε τις στήλες ώστε να είναι έτοιμες για το report, για να το προς κατανάλωση δηλαδή το κάθε πεδίο. Άρα τώρα το να πάω να βάλω σε ένα πίνακα ή σε ένα visual και να λέει product name κολλητά, δεν είναι ωραίο. Πρέπει να το κάνω rename και αυτό, να το φτιάξω. Θα πάμε να το κάνουμε πίσω, θα δούμε. Είναι μέσα στο learning process τώρα, να δούμε και πώς πάμε πίσω, αν κάτι θέλουμε να αλλάξουμε. Αλλά ας πάμε να βάλουμε το πρώτο μας visual, όπως είχαμε δει νωρίτερα, να βάλουμε ένα matrix εδώ, το πατήσουμε, έχοντας το visual ενεργοποιημένο, έχοντας πατήσει πάνω στο visual, ενεργοποιείται εδώ στο visualizations οι διάφορες επιλογές που έχω αναφορικά με αυτό το visual. Αν παράδειγμα βάλω ένα άλλο visual, ας βάλω ένα donut chart εδώ, ή ας βάλω το αγαπημένο του γιού μου, που είναι το tree map, και δοκιμάστε και τώρα που είσαστε και στο σπίτι περισσότερο ή περνάτε περισσότερο χρόνο στο σπίτι, δοκιμάστε να δείξετε στα παιδιά σας μόνο και μόνο, ανεξάρτητα τι δεδομένα είναι, να τους δείξετε τα στοιχεία, ακόμα και σε αυτά που κάνουμε, με το visual και να τους εξηγήσετε τι κάνει αυτό το visual. Άρα θα πάρω τώρα, για παράδειγμα, το tree map και βλέπετε ότι στο tree map έχω άλλες επιλογές. Έχω group, details, values και tooltips. Ενώ εδώ έχω rows, columns και values. Είπαμε ότι το matrix visual, που το βλέπετε εδώ που είναι highlighted, είναι το κοντινότερο στο pivot table που έχετε μάθει στο Excel. Ας βάλουμε και στα δύο πληροφορίες. Άρα εδώ θα πάω να του βάλω, άμα είναι στον πίνακα, στις γραμμές θα βάλω κατηγορία και θα πάω να βάλω και το net sales, που το στα values. Κάτι δεν μου πάει καλά. Για να δούμε μήπως κάτι δεν πάει καλά με τις κατηγορίες. Για να δοκιμάσουμε τα χρώματα. Άρα τώρα θα επιλέξω το δίπλα visual. Θα πατήσω, θα πάρω το column, θα το ρίξω μέσα εδώ. Ή μπορώ να το κάνω drag and drop κατευθείαν εδώ. Και θα πάω να βάλω πάλι στα values. Και μου δείχνει λοιπόν στα values και μου λέει και μου δείχνει αυτό το ωραίο visual. Το οποίο ήδη είναι κάτι εντυπωσιακό. Παρ' όλα αυτά, κάτι δεν μου αρέσει. Τι είναι αυτό που δεν μου αρέσει? Εδώ, για να ανοίξουμε αυτό εδώ να το δούμε. Εδώ μου λέει count. Για να δοκιμάσω εδώ πέρα να φέρω πέρα από τα net sales το quantity. Βλέπετε δίπλα στο quantity υπάρχει ένα σίγμα ελληνικό. Είπαμε τώρα λοιπόν θα πάρουμε το quantity και θα βάλουμε στο values και το quantity. Άρα βλέπετε στο quantity ότι μας έφερε quantities. Δεν βγάζω και πολύ νόημα. Super sauce. Πάμε να δούμε πίσω τι δεν έχει πάει καλά στα δεδομένα μου. Άρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως έχουμε ήδη αναφέρει, πριν φορτώσουμε οτιδήποτε στο Power BI και αρχίζουμε και κάνουμε reporting, να έχουμε επεξεργαστεί σωστά τα δεδομένα μας. Και αφού επεξεργαστώ σωστά τα δεδομένα, δεδομένο θα δημιουργήσω data model, να ορίσω σχέσεις. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο κομμάτι των σχέσεων, γιατί τώρα μαθαίνουμε πώς θα φέρουμε τα δεδομένα μέσα και πώς θα τα επεξεργαστούμε. Σιγά σιγά σας δίνω preview από όλα. Αν και δεν έχουμε φτάσει στο σημείο ακόμα να αρχίσουμε να χτίζουμε report, θέλω να βλέπετε μέσω των παραδειγμάτων όλη τη ροή και να βλέπετε πιθανά προβλήματα που θα συναντάτε και πώς θα τα λύνετε. Έτσι ώστε από τα εκούσια λάθη που κάνω τώρα, να καταλάβετε τι πρέπει να προσέχετε. Είναι πολύ σημαντικό τα βήματα που σας λέω αναφορικά με το πώς θα επεξεργαστείτε τα δεδομένα, να τα τηρήσετε, γιατί αυτό θα σας γλιτώσει από πολλούς μπελάδες. Άρα εγώ τώρα βλέπω ότι κάτι δεν πάει καλά με τα δεδομένα μου. Δεν είναι λογικό να έχω στα bikes 10.000 πωλήσεις και μετά 100 στα clothing και 100 στα accessories και εδώ βλέπω στα quantity. Κάτι με τα νούμερα δεν μου πάει καλά.
Και σε αυτό το visual, παρόλο που φαίνονται ωραία τα χρωματάκια, αντί να μου λέει sum, βλέπετε εδώ λέει count of net sales. Άρα είπαμε ότι εδώ είναι το report view. Αν πάω στο data view και επιλέξω για παράδειγμα, για να δούμε εδώ, στα accessories λέει sales λέει 100. Okay. Και πάω στο data view και εδώ στα sales για accessories μόνο, άρα να φιλτράρω και να του δείξω μόνο τα accessories. Βλέπετε εδώ τα accessories και πάμε δεξιά να δούμε net sales. Ήδη μία συναλλαγή είναι 380. Άρα αποκλείεται να έχω 100 σύνολο πωλήσεων. Κάτι δεν έχει γίνει σωστά. Όταν θα βλέπετε αριθμούς οι οποίοι θα είναι στοιχισμένοι στα αριστερά, παρόλο που φαίνονται σε ένα αριθμί, το πρόγραμμα δεν τους διαβάζει σαν αριθμούς. Και εδώ είναι το σημαντικό κομμάτι στο Power Query, να έχουμε φροντίσει κάθε φορά να έχουμε ορίσει σωστά τα data types στο μοντέλο μας, στα δεδομένα μας. Τι είναι τα data types, πάμε να δούμε. Αν πάω λοιπόν εδώ και πατήσω πάνω στο Net Sales και πάω στο Column Tools, θα δω ότι το format είναι text. Σου λέει ότι εγώ αυτό το διαβάζω σαν text. Μα πώς είναι δυνατόν να το διαβάζεις σαν text, αφού φαίνεται σαν νούμερο. Για πάμε λίγο πίσω στο query. Θέλουμε λοιπόν να γυρίσουμε στο query, γιατί εκεί είναι που ορίζουμε τα data types πίσω. Και γι' αυτό ένας από τους λόγους που σας είπα είναι σημαντικό να μην πατάτε load. Πάντα θα πηγαίνετε στο query για να βλέπετε τα δεδομένα σας. Ακόμα και αν ξέρετε ότι έχει αυτές τις 10 στήλες που θέλω για να χρησιμοποιήσω στο report. Περάστε μία από το query, να δείτε ότι όλα είναι καλά και μετά φορτώστε το. Που συνήθως θα χρειαστεί να κάνετε επεξεργασία. Άρα για να γυρίσω τώρα στο Power Query μπορώ να πάω είτε μέσω του Transform Data, εδώ από το μενού Home, είτε να πάω στον πίνακα δεξιά στα Fields και να πάω εδώ πάνω στο όνομα του πίνακα, να κάνω δεξί κλικ και να πατήσω Edit Query. Είναι το ίδιο πράγμα. Άρα ας το κάνω έτσι τώρα. Και εδώ λοιπόν θα μου φορτώσει το query. Πάνω σε κάθε στήλη στα αριστερά έχει ένα μικρό εικονίδιο. Και αν ανοίξω αυτό και αν πατήσω εδώ αριστερό κλικ, θα δω ότι έχω επιλογή να ορίσω το data type των δεδομένων στην κάθε στήλη. Και έχω αυτές τις επιλογές, να είναι decimal, fixed decimal, whole number κτλ. Είναι πολύ σημαντικό. Κανόνας. Πάντα πρωτού φορτώσω στο data model τα δεδομένα μου, αφού τα έχω επεξεργαστεί στο Power Query, θα φροντίζω το τελευταίο βήμα να είναι το change type. Εδώ δηλαδή κάτω το τελευταίο βήμα να είναι το change type. Να έχω δηλαδή ελέγξει ότι τα data types είναι σωστά. Και για να πάμε να δούμε αυτό που μας δημιουργήσε το πρόβλημα. Τι data type λέει. Εδώ λέει ABC 1, 2, 3. Όπως και στο gross sales το ίδιο. Τι σημαίνει ABC 1, 2, 3. Βλέπετε δεν είναι καμία από αυτές τις επιλογές. Σημαίνει any. Δηλαδή μπορεί να είναι οτιδήποτε σου λέει. Και το any, by default, πηγαίνει σε text. Αν λοιπόν εδώ πέρα είχα κάποιο είδους text value, και θα φτιάξουμε ένα παράδειγμα μετά να σας το δείξω, το να παρέμενε το data type σαν any δεν θα είχα πρόβλημα, γιατί το any σημαίνει text. Αλλά όταν έχω αριθμό, ακόμα και αν φαίνεται στοιχισμένος εδώ στα δεξιά, με ξεγελάει, εγώ θα πρέπει να σιγουρευτώ ότι θα ορίσω το σωστό data type. Για να φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι το data type, η Microsoft το έχει βάλει μέσα στο πρόγραμμα να μπορείς να το αλλάξεις από 15 πλευρές. Πάμε να τις μετρήσουμε. Μία, από εδώ πέρα, μπορώ να ορίσω το data type. Άρα να ανοίξω εδώ αριστερό κλικ πάνω δεξιά. Δεξί κλικ στη στήλη. Change type, από εδώ. Μπορώ να πάω στο Home tab και να πάω εδώ πάνω δεξιά, λίγο μετά τη μέση του μενού, πάλι data type, βλέπετε, any. Όχι, δεν θέλω να είναι any, θέλω να είναι αριθμός. Θέλω να είναι δεκαδικός αριθμός, εξαρτάται. Θα το δούμε σε λίγο τι θα διαλέξουμε. Πάω στο Transform tab. Επίσης, ξανά εδώ, data type. Δηλαδή, σχεδόν σε κάθε σημείο σου έχει αφήσει επιλογή να αλλάξει το data type. Είναι ένα από τα πιο συχνά λάθη όταν ξεκινάει κάποιος να δουλεύει με το Power Query. Να ξεχάσει να ορίσει τα data types ή να ορίσει λάθος data types. Είναι πολύ σημαντικό πριν φορτώσουμε τα δεδομένα μας για να κάνουμε αναφορές, να έχουμε ελέγξει ότι τα data types είναι σωστά. Και στην τελευταία διάλεξη αυτής της ενότητας θα δείτε ότι στα best practices για το Power Query θα αναφέρουμε ότι τα data types είναι πάρα πολύ σημαντικά και δεν πρέπει να τα ξεχνάμε ποτέ. Δεν ξέχασα, υπάρχει και άλλο ένα σημείο για να αλλάξετε τα data types. Μπορείτε να επιλέξετε
ένα κελί οπουδήποτε μέσα στον πίνακα, να πατήσετε Ctrl-A και να πάτε στο Transform και να επιλέξετε εδώ πέρα Detect Data Type. Τι κάνει αυτό? Προσπαθεί αυτόματα το Power Query να αναγνωρίσει τα data types. Τις περισσότερες φορές το πετυχαίνει. Αν πατήσω λοιπόν Detect Data Types και πάω εδώ, βλέπετε ότι πήγε και όρισε το Gross Sales Amount, πήγε και το όρισε σαν whole number και το Net Sales το έκανε decimal number. Και να εξηγήσω εδώ πώς γίνεται το Detections. Το Detection ουσιαστικά μας το λέει εδώ πέρα κάτω, το εξορισμού, το Power Query διαβάζει τις πρώτες 1000 γραμμές στο αρχείο και ανάλογα τι βλέπει, είδε τώρα στις πρώτες 1000 γραμμές αυτής της στήλης του Net Sales, είδε αριθμούς με δεκαδικά. Σου είπε λοιπόν ότι βάσει αυτού, εγώ αυτό θα το κάνω decimal. Έχω την επιλογή να το αλλάξω αυτό, άμα θέλω, και να πάω να του πω ότι θα πρέπει να κοιτάξεις όλα τα δεδομένα σε κάθε στήλη και έτσι να κάνεις detect τα data types. Συνήθως είναι πολύ καλό στο να κάνει detect. Δεν χρειάζεται να το κάνετε αυτό. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις όμως που επειδή τα δεδομένα μας δεν είναι καθαρά, δεν είναι σε άριστη κατάσταση, μπορεί να μας δημιουργήσει πρόβλημα αν κοιτάξει μόνο ένα μέρος της στήλης και όχι όλη τη στήλη για να αναγνωρίσετε data types. Φυσικά το πιο λογικό είναι ότι ξέρουμε τι είναι τα data types, ξέρουμε τι πρέπει να είναι κάθε στήλη και ορίζουμε και μόνοι μας τα data types. Εδώ θέλω παρόλα αυτά το gross sales και το net sales να τα ορίσω σαν fixed decimal, δηλαδή σαν currency. Και όταν πάω να το κάνω αυτό, δηλαδή χειροκίνητα ουσιαστικά να επιβάλλω εγώ τον data type που θέλω, αντί για whole number που το έχει κάνει το gross sales, θα το κάνω fixed decimal, μου λέει ότι ήδη έχω αλλάξει το data type. Θέλεις σίγουρα να το αλλάξεις? Και αν πατήσω εδώ replace current, θα δείτε ότι αυτό που θα αλλάξει, κοιτάξτε εδώ τον κώδικα μέσα στο formula bar, αυτό που θα αλλάξει είναι εδώ, που λέει gross sales amount, κάτω-κάτω την τελευταία γραμμή, την τέταρτη στη μέση, αντί να λέει int 64, που είναι integer ουσιαστικά, θα το κάνει currency. Βλέπετε, και έγινε currency. Και το ίδιο θα κάνω και για το net sales. Θα πάω εδώ και του πω κάντε μου fixed decimal. Και το τελευταίο που θέλω να δούμε είναι τα ονόματα στις στήλες, τα headers, οι επικεφαλίδες των στυλών, ότι είναι σωστές, ότι είναι καλές. Γιατί όταν θα αρχίσουμε να κάνουμε reporting, δεν είναι η ώρα ακόμα, αλλά πρέπει να το ξέρουμε αυτό από τώρα. Πάντα μπορούμε να γυρίσουμε πίσω για να αλλάξουμε πράγματα, αλλά άμα τα μάθουμε και τα κάνουμε σωστά από την αρχή, δεν θα έχουμε πρόβλημα μετά. Άρα, θέλω το customer key, 1. Το product key. Αφήνω ένα κενό. Το order date. Το sales territory key, δεν έχω πληροφορίες για το sales territory σε αυτόν τον πίνακα, έστω ότι δεν τον ήθελα, θα τον σβήσω. Και θα πάω εδώ και θα πω rename, ό,τι στήλες δεν χρειαζόμαστε, remove sales territory key column. Τις σβήνουμε, γιατί είπαμε όσο πιο πολλές οι στήλες, τόσο πιο μεγάλο το αρχείο μας. Quantity, unit price, μπορεί να θέλουμε να βγάλουμε μετά κάποια στατιστικά με το unit price, κατηγορία, χρώμα, product name, model name, unit cost. Και βλέπετε ότι δεν δημιουργεί βήματα για κάθε rename που κάνω. Πάει ουσιαστικά και προσθέτει στον κώδικα την επιπλέον στήλη που κάνω rename. Gross sales amount και net sales. Και μπορώ, άμα θέλω εδώ αυτό να το κάνω να είναι και αυτό gross sales, net sales. Ένα άλλο πολύ ωραίο χαρακτηριστικό του προγράμματος είναι ότι ουσιαστικά ακολουθώντας τις συμβουλές σχετικά με τα best practice, με το πώς ονομάζουμε τα βήματα, αναβάζουμε τα σχόλια κτλ. Αν πάρετε το αρχείο, το δικό μου για παράδειγμα, σε την περίπτωση, μπορείτε να ανοίξετε και να πάτε βήμα-βήμα και να δείτε τι κάνω και από εκεί να μαθαίνετε. Είναι ένα learning process ουσιαστικά. Εδώ έχω βάλει properties σε αυτό το step και λέω ότι έκανα rename τα columns γιατί ουσιαστικά πολλά από αυτά θα τα χρησιμοποιήσω μετά για να φτιάξω dimensions στο report. Δηλαδή μπορώ να πω δείξε μου πωλήσεις ανά χρώμα ή ανά κατηγορία προϊόντος. Άρα θέλω το όνομα, δηλαδή η επικεφαλίδα της κάθε στήλης, να βγάζει νόημα και να φαίνεται ωραία για το report μου.
Και ένα τελευταίο, πριν γυρίσουμε λίγο στο Power BI και κλείσουμε αυτή την ενότητα, σας είπα ότι έχουμε για παράδειγμα τη δυνατότητα να κάνουμε κάτι σε 15 βήματα και να κάνουμε το ίδιο πράγμα σε 10 βήματα. Τι προτιμάμε? Εννοείται τα λιγότερα βήματα. Όσο πιο μαζεμένος είναι ο κώδικας, πιο λίγα τα βήματα, για να φτάσω τελικά στην τελική μορφή που θέλω να έχουν τα δεδομένα μου προκειμένου να κάνω reporting, τόσο καλύτερα. Άρα, αν πήγαινα εδώ για παράδειγμα τώρα και έλεγα ότι θέλω να βάλω μία στήλη, custom column, και έλεγα ότι αυτή η στήλη, για παράδειγμα, είναι το gross sales μείον το net sales, που είναι το discount. Έτσι. Και είδατε εδώ ότι μπήκε ένα βήμα που λέγεται Added Custom. Και θα το έκανα rename και θα έλεγα αυτό το βήμα ότι, για παράδειγμα, είναι Discount Amount Calculation. Θα το σβήσω έτσι κι αλλιώς. Απλά θέλω να δείτε κάτι. Επειδή δεν έκανα την ώρα που όριζε ουσιαστικά τη στήλη, δεν πήγα να ονομάσω εδώ, να βάλω το όνομα. Ξεχάστηκα, επίτηδες σε αυτήν την περίπτωση. Ενώ θα μπορούσα να βάλω κατευθείαν Discount Amount εδώ. Αν δεν το κάνω, δηλαδή αν δεν βάλω το όνομα εδώ στο New Column Name, δεν βάλω το όνομα και το αφήσω στο Default, που είναι το Custom, μετά όταν θα πάω να κάνω Rename και να πω Discount Amount, τι θα γίνει? Καινούριο βήμα. Άρα είναι πολλές αυτές οι περιπτώσεις που κάνετε μια ενέργεια για να κάνετε μια τροποποίηση και μέσα σε αυτή την ενέργεια μπορείτε να κάνετε 2 σε 1. Μπορώ να ορίσω την ίδια ώρα που προσθέτω τη στήλη και βάζω κάποιο κανόνα, να του πω κιόλας επί τόπου και ποιο θα είναι το όνομα της στήλης για να μην δημιουργήσω μετά επιπλέον βήμα. Νομίζω ότι είναι κατανοητό. Θα τα σβήσω αυτά τα βήματα. Ας κάνω ένα τελευταίο έλεγχο. Το πιο σημαντικό, είπαμε, να δω ότι τα data types όλα είναι εντάξει. Βλέπω εδώ τα dates ότι έχουν οριστεί σαν dates. Εδώ βλέπω αυτά ότι είναι νούμερα, text. Είμαι μια χαρά. Άρα τώρα θα πάω στο home και θα του πω close and apply. Ξαναφορτώνει τα δεδομένα, ξαναδιαβάζει από την πηγή, ξαναφορτώνει τα δεδομένα. Δεν άλλαξαν πολλά πράγματα, γιατί έχει μείνει στο count, εδώ πέρα στα χρώματα, πωλήσεις ανά χρώμα. Πώς μπορώ να καταλάβω τι δείχνει το κάθε visual. Ή βάζω εγώ δικούς μου τίτλους, όπως θα δούμε αργότερα, ή έχει κατευθείαν τίτλους από μόνο του. Άρα εδώ λέει count of net sales. Δεν θέλω count, θέλω sum. Άρα αν πάω τώρα εδώ και επιλέξω το visual και έρθω στο visualizations και έρθω εδώ στα πεδία, βλέπετε εδώ που λέει fields, στα πεδία. Έχω 4 sections στην καρτέλα του visualization εδώ στα δεξιά. Έχω τα visuals, που είναι τα standard visuals, συν αυτά τα extra που μπορώ να βάλω, που θα δούμε περισσότερα αργότερα. Έχω τα πεδία, εδώ κάτω, που λέει fields, και εδώ είναι τα πεδία. Ανάλογα με το visual μπορώ να βάλω πεδία, είτε dimensional πεδία, που περιγράφουν ουσιαστικά τα δεδομένα μου, χρώμα, κατηγορία, υποκατηγορία, περιοχή, οτιδήποτε μπορεί να έχω, και τις τιμές, πωλήσεις, κέρδος, τι έχω, τι θέλω να δείξω στο report. Και έχω μετά, εδώ που είναι η βούρτσα αυτή εδώ, έχω το format που μπορώ να, ουσιαστικά σε αυτό το visual, να αλλάξω το πώς θα φαίνονται οι γραμματοσύρες, το μέγεθος, τα units, τα χρώματα, πάρα πολλές επιλογές, ανάλογα με το visual. Και σε κάποια visual, δεν παίζει όλα, υπάρχει και το analytics. Θα το δούμε πιο μετά. Άρα πάμε στα fields. Το πιο σημαντικό τώρα εδώ πέρα, αφού έχω φορτώσει το visual που θέλω, είναι τα fields. Εδώ λοιπόν είχαμε βάλει να μας τα γκρουπάρει ανά χρώμα και εδώ στο values είχαμε φέρει το net sales. Για να το σβήσουμε και να ξαναφέρουμε τα sales τώρα, τα net sales, αφού όμως έχουμε κάνει σωστά τον ορισμό των data type. Πού είναι το net sales? Να το. Net sales. Το παίρνω και το ρίχνω μέσα και μου δείξε τώρα net sales by color και βλέπετε ότι τα νούμερα είναι διαφορετικά. Και πάμε να κάνουμε το ίδιο και στο visual, εδώ το matrix visual. Θα βγάλω το sales. Θέλετε να αφήσουμε και το quantity? Δεν έχει νόημα τώρα γιατί είναι διαφορετικές. Ας βγάλουμε και το quantity και θα βάλω ξανά και το net sales. Άρα βλέπω τα sales και θα φτιάξω τα units εδώ. Αν πατήσω πάνω στα net sales, εδώ, έχοντας πατήσει εδώ, πάω πάνω εδώ στο μενού που λέει column tools και μπορώ να διαλέξω, βλέπετε εδώ πέρα, βλέπω το data type. Το data type θα το ορίσω πού? Στο Power Query πίσω, αλλά το format το φτιάχνω εδώ. Άρα εδώ μπορώ να επιλέξω πώς θέλω να φαίνεται. Μπορώ να του πω λοιπόν το net sales ότι θα είναι currency και να διαλέξω και ποιο currency θα είναι. Το default εδώ σε μένα είναι το US dollar. Θα ανοίξω εδώ τα currencies και του διαλέξω ευρώ.
Εδώ μπορώ να διαλέξω αν θέλω να φαίνονται διαχωριστικά στις χιλιάδες ή όχι και πόσα decimals. Έστω ότι δεν θέλω να βάλω. Ή μάλλον να σας αφήσω τα decimals για να δούμε κάτι σε λίγο. Λοιπόν, άρα αυτό είναι εδώ και το ίδιο μπορώ να κάνω και εδώ. Μάλλον εδώ δεν χρειάζεται να κάνω κάτι τώρα, επειδή όρισα το πώς θα φαίνεται το πεδίο αυτό, του όρισα το format εδώ πέρα πάνω, το παίρνει και στα άλλα visuals εννοείται. Εδώ μπορώ να πάω έχοντας επιλέξει το visual, να πατήσω το format και να επιλέξω να φαίνονται και τα data labels. Και βλέπετε εδώ έχει πάει και έχει στρογγυλοποιήσει, έχει αλλάξει τα units και το δίνει σε εκατομμύρια. Κάτι το οποίο μπορώ να το κάνω και εδώ. Επιλέγω το visual, πάω στο format και πάω εδώ στο search και γράφω unit. Αρχίζω και γράφω το unit. Και εδώ λέει τι θέλεις να κάνεις format, τα net sales, σε χιλιάδες, σε εκατομμύρια, σε δισεκατομμύρια, έστω θέλω σε εκατομμύρια. Και μου βγάζει αυτό σε εκατομμύρια. Είναι πολύ μικρό, ας το βάλουμε να φαίνεται λίγο καλύτερα στην οθόνη. Πάλι επιλέγω γράφω size και πάω εδώ στο grid, στο text size και στο κάνουμε 16. Και βλέπω λοιπόν τις πωλήσεις. Και βλέπετε στα χρώματα ότι λείπει το NA. Έτσι βλέπετε αυτό είναι το άσπρο. Θα μπορούσα μάλιστα να πάω εδώ στο format το συγκεκριμένο, color, και να αλλάξω και να είναι τα χρώματα ακριβώς αυτά που υποτίθεται δείχνει. Το multi δεν ξέρω τι θα το βάζαμε. Θα βάλουμε το blue, το silver, βάλουμε κάτι τέτοιο. Το red είναι σχεδόν κοντά στο red. Να το. Yellow. Ναι, το πιο κοντινό στο yellow είναι αυτό. Και αυτό τι ήταν black. Και έχω τα χρώματα εδώ πέρα. Θα κατεβάσω αυτό εδώ πέρα κάτω. Έχω τον πίνακά μου εδώ. Θα δούμε πολύ περισσότερα πράγματα για τα visuals και γενικά για το πώς απεικονίζουμε. Απλά τώρα θέλω να δείτε ότι χωρίς σωστά data types δεν φαινόταν τίποτα σωστό. Και θα φέρω και ένα card visual. Αν πατήσω τώρα το card visual εδώ, θα μου χαλάσει αυτό το visual. Γιατί πάει και αλλάζει το visual που έχω ενεργοποιημένο. Ευτυχώς εδώ παίζει το undo. Άρα αν κάνω Ctrl Z είναι το... ή πάω εδώ πέρα πάνω στα βερλάκια ή κάνω Ctrl Z, κάνω undo. Θα πατήσω έξω από αυτό το visual και θα πάω τώρα στο card visual και θα βάλω εδώ πάνω έστω και θα φέρω τα net sales. Drag and drop. Έτσι. Και βλέπετε τώρα αν πατήσω τα net sales και αν πατήσω τώρα εδώ αυτό το visual, θέλω να σορτάρω από το μεγαλύτερο στο μικρότερο βάσει πωλήσεων. Μπορώ να πατήσω τις τρεις γραμμούλες εδώ πάνω, τις τρεις τελίτσες εδώ πάνω δεξιά και να πάω short by και να του πω by net sales. Και ανάλογα τώρα εδώ by default εξορισμού είναι το descending order, μπορώ να αλλάξω το order αν για κάποιο λόγο θέλω να το αλλάξω. Αν πατήσω λοιπόν τώρα τα bikes, θα δω τα visual αυτά ήδη μεταξύ τους μιλάνε και θα δω τι πωλήσεις έκανα. Ποιες ήταν οι πωλήσεις, 171 εκατομμύρια και πώς αυτά τα 171 εκατομμύρια κατανέμονται ανά χρώμα. Έτσι. Θα δούμε περισσότερα όσον αφορά το κομμάτι του visualization αργότερα. Τώρα ακόμα είμαστε στη φάση να προετοιμάσουμε τα δεδομένα μας. Θέλω να δούμε τώρα ένα γρήγορο, πριν κλείσουμε αυτή την ενότητα. Θα πάω εδώ. Διάβαζα τις προάλλες ότι ο Κριστιάνο Ρονάλντο, τον οποίο δεν τον πολύ συμπαθώ και σαν ποδοσφαιριστή, δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς είσαστε φαν. Θυμάμαι το κλάμα που έριχνα όταν νικάγαμε την Πορτογαλία στο Euro. Διάβασα λοιπόν τις προάλλες ότι ο Ρονάλντο λέει κάνει συλλογή από πολύ ακριβά αυτοκίνητα και έστω λοιπόν ότι μετά τη συλλογή από τα πολύ ακριβά αυτοκίνητα ήθελε να κάνει και μια συλλογή από πολύ ακριβά ποδήλατα και είπε να αγοράσει για τον αυτό, την οικογένειά του και όλη την ομάδα την ποδοσφαιρική. Άρα ας πούμε ότι πήγε και πήρε παρήγγειλε ένα καινούριο προϊόν με κωδικό 2000. Ας βάλουμε, ας πούμε, ότι αυτό έγινε 30-31 πρώτου του 20
και του τα παραδώσαμε 15 Δευτέρου του 20 και πήρε, πες ότι ήταν στην περιοχή 11, ok, και πήρε 30 ποδήλατα πανάκριβα από 20.000 το καθένα, κατηγορία Mountain, έστω ότι το χρώμα ήταν κόκκινο. Και αυτά ήταν τα Cristiano Ronaldo Special Edition 1000. Ουσιαστικά θα βάλουμε CR Mountain 1000. Και το κόστος 20.000 είπαμε τα πήρε. Έστω ότι το κόστος αυτών ήταν 4.000. Λοιπόν, θα σώσω το αρχείο. Και θα πάω τώρα στο Power BI. Κάνουμε save εδώ και τώρα refresh. Διαβάζει από το αρχείο. Προσέξτε πώς θα αλλάξουν τα νούμερα. Ναι, εντάξει, τώρα είναι σε εκατομμύρια. Ήταν μια καλή αλλαγή. Κάτσε να βάλουμε κάποιο νούμερο πιο μεγάλο. Έστω ότι αυτός έδωσε 200.000. Ή 2 εκατομμύρια παίζει για κάθε ποδήλατο. Για να δείτε τη διαφορά. Save. Επιτόπου, on the spot. Μετρήστε χρόνο. Refresh. Και δείτε πώς θα αλλάξει και το κόκκινο. Να το. Μπαμ. Άρα, προσέξτε τώρα. Εδώ δείχνω net sales. Το net sales εδώ δεν υπάρχει. Εδώ υπάρχει το quantity και το sales. Ούτε το discount υπάρχει, ούτε το net sales. Σε δευτερόλεπτα μέσα κατέβασε τα καινούργια δεδομένα, έκανε τους υπολογισμούς και μου έφερε τα αποτέλεσματα στο report. Πόσο εντυπωσιακό. Λοιπόν, έχουμε να δούμε και άλλα πράγματα αναφορικά με το Power Query, πώς μπορούμε να φέρουμε όχι μόνο από ένα αρχείο, θα πάμε να δούμε τώρα στο επόμενο πώς να κάνουμε import από CSV, που είναι πολύ σύνηθες σαν τύπος αρχείου, ειδικά άμα βγάζεις στοιχεία από μηχανή, τύπου ERP ή βάσεις κτλ. Μετά όμως θα δούμε πώς μπορούμε να συνδυάσουμε και πιο πολλά αρχεία, αν είναι βάση δεδομένων, αν θέλουμε να συνδυάσουμε πάρα πολλά διαφορετικά tabs. Έχουμε πολλά να δούμε, αλλά αυτά είναι στα επόμενα lectures. Πάμε να δούμε.